Γεια σας. Gamer, Παντελής Κότσο, Κουλκρέμπορ εδώ, Κουλέντερμαν εδώ. Εντάξει, Κουλέντερμαν εδώ. Και σήμερα τι θα παίξουμε, Μην θέλω να δω κάτι, εντάξει. Σήμερα θα συνεχίσουμε. Σταμάτα Λευτέρη. Ωραία, πάμε. Σου δώσεις. Σήμερα θα παίξουμε Isaac! Ναι! Θα συνεχίσουμε τη σειρά του Isaac. Περιμένετε λίγο. Ανέβηκε το πρωί. Δέμες. 2 συνομιτές, 2. Πότε τον πήρα το δεύτερο, ποιος είναι ωραίο ο δεύτερος. Ποιος μου έκανε εγγραφή χωρίς να με ρωτήσει. Θα με ρωτάτε. Θες κάτι μου το μυθές, παιδιά. Πώς μου έκανε ελευθερής. Περιμένετε, παιδιά. Περιμένετε. Και έχω 2 εγγράφες. Σε αυτό. Ποιοι είναι αυτοί οι 2. Περιμένετε λίγο. Ποιος είναι ο δεύτερος? Ωραία, αυτό το βίντεο. Πάμε για συνέχεια. Ναι, πάμε Isaac. Yes, πάμε. Είναι ωραία, κανονικό. Έχουμε δει την ιστορία. Προηγούμενο. Αν θέλετε να δείτε την ιστορία, πήγαινε στο προηγούμενο. Γιατί σε αυτό δεν θα το δούμε. Και σε κανένα. Ωραία. Ωραία. Γρήγορα. Τούρμπο. Μέσα τούρμπο. Oh yeah. Είμαστε εδώ καλύτερα πίσω. Σας έχει άλλα πράγματα. Άι, αυτό βλακία δεν με νοιάζει. Κοίταξε τι θα κάνω. Παίρνω εδώ. Και θα την αλλάξω. Αν παίρνετε άχρηστα πράγματα, καλό είναι να το κάνετε. Ο ήχος είναι σπαστικός, εσείς θα τον ακούτε. Αυτό θα δείτε κλείσει τη μουσική. Αλλά θα ακούτε ούτε εμένα, οπότε θα μπορείς, εντάξει. Αναγκαστικά. Ωραία. Μην κλάσεις. Κεράτωσα τη γυναίκα μου και τώρα κερατάς. Επειδή κεράτωσα τη γυναίκα μου τώρα έχω γίνει κερατάς, ρε. Τώρα ποιος έρθει θα γίνει ο Ταύρος. Παιδιά, εγώ κεράτωσα τη γυναίκα μου και ήταν τέλεια. Ναι, εγώ την κεράτωσα. Αλλά έχεις άλλη και πλάκα σε κάτι. Τι είναι αυτή σκαλά. Τι είναι μια βλακιά εδώ μέσα. Οι βλακίες ανταμείβονται. Γίνει κουράδα. Είναι κουράδα. Παιδιά, είναι τέλεια. Το boss, παιδιά. Στο boss θα είναι καλά αυτό. Το κάνω κουράδα. Το κάνω κουραδίτσα. Ναι.
Τρώχτος το. Είναι οικογένειας. Με θυμωμένο. Λίγο level. Να μπω. The followers! Oh my. Ο χαζός. Για αυτός είναι χαζός. Κοκκίνησε. Είναι κόκκινος. Θες να γίνει το κόκκινος, παιδιά. Για να γίνει κόκκινος. Θα γίνει κόκκινος, πάρτε. Θα γίνει κόκκινο. Έγινε κόκκινο. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Τέλειο, παιδιά. Τέλεια. Λέω αυτό το κερατό είναι τέλειο. Τέλειο game. Σε αυτούς τους είδες κατάσαμε έναν boss. Χαίρεστε. Τσουνι. Παιδιά. Γιαγιά, βοήθεια. Όχι, Τσούνια, όχι. Περιμένετε λίγο. Να, τσάι δεν μπουνίκα, Λουτσιά. Βλέπετε, όχι, δεν βλέπετε. Ναι. Τσάι, Τσούνια, να. Το βλέπετε. Τσάι, μπε, τσάι. Έλα, γίνε. Είμαι χαρούμενος. Oh my god. Τώρα που είναι πολύ δρόμος, κοιτάξτε. Καλό, Τρώγεται και ρωτάτε. Για παίχτες μπορείτε όμως και να κάνετε αυτό. Μόνο στην τεκλάματα. Να τρώγεται. Να τρώγεται. Βοήθεια. Το έχω πολύ καλά. Ωραία. Χάμας στις μας. Αυτές είναι καλά επειδή σου δίνει και ταχύτητα. Παιδιά. Έχεις εδώ. Τουρμπο. Γιατί δεν μπορώ να κλάσω να ρωτήσω γιατί είστε, είμαι σίγουρος. Άρπαξε φωτιά, ρε. Oh my god. Πάμε γρήγορα. Καμ. Πάμε. Ναι ρε φίλε, ναι ρε. Τι είναι αυτό. Ωραία, έχουμε 5 καρδούλες, παιδιά. Σας έχω γίνει τελείως. Πόσα λεπτά έχουμε φτάσει. Ωραία, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Σε αυτό το επεισόδιο σκοτώσαμε ένα boss. Τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε goodbye, adios.